Ο Αντωνής εκτελεί λοιπόν, η μπάλα στα δίχτυα, γκολ για την Κηφισιά. 1-1, πάρα πολύ ωραία εκτέλεση. Ανδρέας Τετέ, τα βήματα, η εκτέλεση, η μπάλα στα δίχτυα από την μία ο Λοντίγκιν, από την άλλη η μπάλα στο 17. Πομπο πήγε σε απευθείας εκτέλεση και η μπάλα στα δίχτυα. Στο 25-02 η Κηφισιά. Γούμης, η σέντρα για τον Τετέι, η μπάλα θα περάσει και θα καταλήξει στο δοκάρι και στα δίχτυα. Αυτό γκολ στο 63 από τον αρχηγό της ΑΕΛ, τον Παντελάκη. Πόμπο δοκίμασε να γυρίσει, κόντρα ευνόησε τον Τετέι. Μπαίνει με στην περιοχή, πλασάρει 1-0 η Κηφισιά. Στο 7 με τον Σέντερ Φόρτις. Μπαλιά για τον Τετέι. Τετέι θέλει να τσιμπήσει την μπάλα και να φύγει από τον Πάλμερ Μπράουν. Τα κατάφερε. Τον κυνηγάει και ο Τσιριβέγια. Τετέι κρατάει, μπαίνει με στη μεγάλη περιοχή. Πέρασε και από τον Τσιριβέγια. Βγάζει την πάσα, ευκαιρία 2-2. Ισοφαρίζει η Κηφισιά με τον Παντελίδη. Ρεκόπηκε και τώρα προσπαθεί να βγει στην αντεπίδηση η Κηφισιά με τον Τετέι, ο οποίος κάνει το κοντρόλ. Μένει στη μεγάλη περιοχή, περνάει από τον Πάλμερ Μπράουν. Τετέι προσπαθεί να βγει από τον Ραγκόφσκι, δεν τα κατάφερε. Το σουτ 3-2 με τον αρχηγό της Κηφισιάς, τον Σόουζα. Μπάλα και δίνει στον Παντελίδη. Αυτός από τα αριστερά βγάζει μια συρτή σέντρα. Ένα δυνατό σουτ και είναι το 1-1. Στο 94ο λεπτό λοιπόν ο νεαρός πατήρας ισοφαρίζει σε 1-1. Αβαίνει και διατηρεί και την κατοχή. Θέλει να περάσει για τον Αντώνης, εκεί είναι μόνος του ο Παντελίδης. Απέναντι από τον Χριστογιώργο, έτοιμος για το 0-1. Θα πλασάρει γκολ για την Κηφισιά, η οποία σκοράρει σε ανοιχτό γήπεδο. Εδώ η προσπάθεια με τον Αντώνη σε κοντράρει μπάλα και πάλι στα πόδια του η σέντρα για τον Τετέι, το πλασέ γκολ, 2-1 η Κηφισιά. Προσπά πολύ ωραία την μπάλα και παίζει για τον Τετέι, ο οποίος έχει μισό γήπεδο άδειο, τώρα τον καταδιώκει ο Νέιρα. Ο Τετέι μπαίνει πολύ δυνατά στην περιοχή, σιγουρεύει τον γκολ, 3-1 ο Πόμπο, βάζει τίτλους τέλους στην αναμέτρηση. Πόμπο και τώρα θέλει να φύγει στην κόντρα η Κηφισιά και το κάνει με τον Τετέι να τρέχει το γήπεδο, με τον Παντελίδη να κρατά την μπάλα, να τον καταδιώκει ο Βίντεο. Παντελίδης πατά περιοχή, γυρίζει χαμηλά, 1-0 Τετέι. Παντελίδης και Τετέι. Πόμπο και φεύγει πάλι σε θέση εντερφόρ ο Τετέι. Αυτόν ψάχνει ο Πόμπο, κοντρολάρει ο Τετέι. Περνά και τον Στρακώσα, γυρίζει ο Πινέδα, 2-0 η Κηφισιά με Παντελίδη. Θα τον βγάλει στη γραμμή, σχεδόν μπροστά του είναι ο Πομόνης. Τετέι πάει στο 1-1, τον έβαλε στην περιοχή. Χαμηλά, πολύ ωραία, Παντελίδης. 0-1. Διαφάνειες για τον Τετέι. Τετέι προσπαθεί, μένει όρθιος, συνεχίζει, πασάρι, Μουσιόλικ 2-2. Ο Στεμπάν είναι κοντά. Θα εκτελέσει με τη μία η μπάλα στα δίχτυα. Ο Πόμπο. Τέλεια εκτέλεση για την Κηφισιά. Ο Ισπανός θα σκοράρει για τρίτη φορά την φετινή σεζόν. Κούμις σώζει την κατοχή, τουλάχιστον σώζει από το κλέψιμο. Ο Ζέσον Σόουζα όμως τώρα θα κλέψει και θα μπει στην περιοχή. Θα σπάσει πίσω για τον Αμανί, 1-1. Στο 65. Ο Τζίμας, Μουσιολίκ. Ψάχνει χώρο για το σουτ. Θα σπάσει αριστερά στο Μαϊντάνα. Χαμηλά το γύρισμα, 2-1. Η Κηφισιά φτάνει στην ανατροπή στο 69 με ένα γκολ που δημιουργεί και τελειώνει ο Σεμπάστιαν Μουσιολίκ. Ο Τετέι έχει δύο αντιπάλους, απέφυγε το Μουτουσαμί και πάει μόνος του. Δεύτερος παίκτης πάνω του, ωραία εκτέλεση, ο Χουτεσιώτης, 0-1. Σε δεύτερο χρόνο ο Παντελίδης ανοίγει το σκορ στο 52 για την Κηφισιά. Έμπο, κάνει κίνηση ο Τετέι. Αντώνησε. Ωραίο σουτ, καταπληκτικό γκολ στο 57. Κεφαλιά και το 1-1 από τον Παντελίδη.
Κοντινή πάσα για τον Αντώνισε. Ούτε αυτός σέντραρε. Εδώ πάει να βγει. Κομπίνα το πλασέ. Σπουδαία επέμβαση του Τιναλίνη. Γκολ! 1-0 με τον Λαρουσί στο 14. Εδώ το κλέψιμο από τον Αμανί. Είναι 3 εναντίον 2. Η πάσα για τον Πόμπο. Το πλασέ. Σώζει ο Τιναλίνη. Ο Πόμπο. Γκολ 2-0. Η Κηφισιά χτυπά στην αντεπίθεση και με αυτή τη διπλή προσπάθεια του Πόμπο κάνει το 2-0. Τώρα θα πάρει την μπάλα. Θέλει ένα γκολ ο Αντώνης σήμερα. Έχει 2 δοκάρια. Το γύρισμα για τον Πόμπο. Το σούτ από τον Λαρουσί. Ένας κεραυνός. 3-0 για την Κηφισιά. Ο Πόμπο, πολύ ωραίο το άνοιγμα για τον Λαρουσί. Με τη μία για τον Τετέι, παρέμβαση του Χέρμανσον εδώ. Λάθος. Ο Σιμών, το σούτ, η κόντρα γκολ. 1-0 η Κηφισιά στο 36. Και τώρα η πάσα του Πόμπο στο χώρο για τον Παντελίδη, ο οποίος θα μπει στην περιοχή, θα σουτάρει δυνατά. 1-1 η Κηφισιά, με τον Παντελίδη να σκοράρει και σε αυτό το μάτσα κόντρα στους ερυθρόλευκους στο 23. Για τον Πατήρα από τον Αντώνισε. Αμανί. Συγκλίνει. Θα κάνει με δύναμη το σούτ. 1-0 στο 81. Ένα απίθανο γκολ. Πατήρας. Ψάχνει χώρο για το σούτ. Θα γεμίσει το σούτ. Γκολ 1-1. Η Κηφισιά με τον Πόκορνη ισοφαρίζει. Φάσεις άξιες καταγραφής, χωρίς όμως να την δέψει τον Ραμίρες. Να η ευκαιρία για την Κηφισιά τώρα με τον Χριστόπουλο. Πλασάρει στην πρώτη φάση που κάνει η Κηφισιά στο παιχνίδι. Ο 22χρονος επιθετικός της ο Χριστόπουλος. Το σούτ, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Η Κηφισιά σκοράρει στο 19 πάρα πολύ γρήγορα με τον Αμανί στην περιοχή. Ο Νούνελη, το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα από τον Θεοδωρίδη. Προωθημένος Λαρουσί, ο αριστερός μπακ της Κηφισιάς, βρίσκει τρόπο να κάνει τη σέντρα. 1-1. Ο Χριστόπουλος, άμεση απάντηση από την Κηφισιά. Τέλεση καλή, πολλοί παίχτες στην περιοχή, το γκολ έρχεται από τον Πόκορνη στο 13. Η εκτέλεση με φάλτσο προς την εστία, η μπάλα θα καταλήξει στα δίχτυα από το Ρουκουνάκι. Μπροστινή παλιά είναι πάρα πολύ καλή, έφυγε ο Νούνελη, περιμένει ο Αντώνισε. Ο Νούνελη τον είδε, θέλει να γυρίσει. Η μπάλα πέρασε, ο Πόμπο κάνει την προσποίηση. Τώρα εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 20 η Κηφισιά ανοίγει το σκορ με τον Πόμπο. Λαρουσί, ακόμα μια εντυπωσιακή τρίπλα. Πάσα για τον Χριστόπουλο στην πλάτη της άμυνας του Βόλου. Έχει όλο το χώρο και το χρόνο μπροστά του ο Χριστόπουλος για να πλασάρει και πλασάρει σωστά στο 25. Σημαία του βοηθού έχει μείνει κάτω. Η Κηφισιά παίρνει προβάδισμα στο σκορ. Θέλει να περάσει ο Λαρουσί. Ακόμα μια καλή τρίπλα. Δεύτερη από τον ακραίο ψοφύλακα. Ο Πόμπο μες στην περιοχή. Θα φτάσει απέναντι στην εστία και με υποδειγματικό σουτ με το εξωτερικό θα κάνει το 2-0 στο 68. Εδώ βγάζει όλη την ποιότητά του ο αρχηγός της Κηφισιάς στον αγωνιστικό χώρο, ο Χόρχε Πόμπο. Πόμπο εκτελεί στα δίχτυα η μπάλα. Η Κηφισιά μειώνει. Ο Πόμπο εκτελεί και σκοράρει. ΑΕΛ Νόβιμπετ Κηφισιά 0-1. Πόμπο θα εκτελέσει στη γωνία η μπάλα. 0-1. Ο Ισπανός βάζει την Κηφισιά μπροστά στο σκορ. Τώρα πάει από τα δεξιά και έχει πάρα πολύ χώρο Κονατέ. Προωθήθηκε, έκανε τη σέντρα. Αυτό το γκολ θα μετρήσει από τον Θεοδωρίδη. Για την Κηφισιά, Κονατέ. Θεοδωρίδης πέρασε και έχει χώρο. Θεοδωρίδης έχει και στήριγμα τον Πόμπο. Θεοδωρίδης κρατάει. Τώρα έσπασε την μπάλα για τον Μπέννη. Προβάδισμα για την Κηφισιά. Κίνηση από τα αριστερά να δούμε εδώ λίγο. Ανεβαίνει η Κηφισιά μέσα στην περιοχή. Ο Πόμπο εκτελεί με τη μία. Λαρουσί θα σκοράρει στην επαναφορά. Στο rebound που λέμε, στο τρίτο λεπτό η Κηφισιά ανοίγει το σκορ. Γιου Μπέννη, κίνηση από τον Σιμών. Σιμών με την σέντρα, δεύτερο δοκάρι. Ο Ζέρσον κεφαλιά πρώτη, το γυριστό. Το σουτ τελικά από τον Πόμπο. Πάρα πολύ ωραίο γκολ στο 31. Πατήρας μπαίνει στην περιοχή, ωραία, νέα προσποίηση. Αμανί το πλασέ για το 3-2 της Κηφισιάς στο 79.